Καλημέρα στην παρέα μου. Λοιπόν, σήμερα τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε μια πολύ ωραία τσάντα, πολύ ιδιαίτερη, η οποία είναι και καλοκαιρινή, μπορεί να φορεθεί δηλαδή ένα απόγευμα όλο το καλοκαίρι, αλλά είναι και μια τσάντα η οποία μπορεί να κρατηθεί και όλο το χρόνο σαν πιο αμπιγέ να πω. Λοιπόν, η ομορφιά της ποια είναι? Δηλαδή η έμπνευση πώς μου ήρθε? Μου ήρθε όταν παρέλαβα αυτά εδώ τα χερούλια, τα οποία είναι καταπληκτικά. Μου τα δειγμάτισαν σε 2-3 χρώματα, να πω την αλήθεια, αλλά εμένα αυτό μου κάτσε. Οπότε έφερα αυτό μόνο στο μαγαζί, σε μεγάλη ποσότητα φυσικά, για να μπορείτε να το προμηθευτείτε αν θέλετε, σε όσες ποσότητες θέλετε. Λοιπόν, είναι αυτό το χερούλι και κοιτάξτε να δείτε συνδυασμό που έκανα. Εδώ, με το ήλιος. Φανταστικό! Λοιπόν, όταν τη δείτε τελειωμένη αυτή την τσάντα θα τρελαθείτε. Και είναι και πολύ εύκολη στην κατασκευή της, δεν θα ταλαιπωρηθείτε καθόλου να τη φτιάξετε. Θα χρειαστείτε μόνο 2 τέτοια, ένα σετάκι χερουλάκια, τέτοια, και τσόχα για την επένδυσή της για να είναι πιο εύκολη. Να μην μπλέκουμε τώρα με πλέγματα, φόδρες, ιστορίες. Τσοχούλα, να τη ράψουμε, να τελειώνουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να την ξεκινήσουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολη. Είναι και για αρχάριους. Μόνο έχει ένα tips στο γύρισμα. Θα σας το δείξω, μην ανησυχείτε καθόλου. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε να αρχίσουμε. Εδώ. Κάναμε την αρχική μας στυλίτσα και πάμε να κάνουμε 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Γυρνάμε εδώ με άριχτα. Και θα έχουμε 9 δηλαδή τώρα. Λοιπόν, έχουμε 1, 2, 3, 4. Στο πέμπτο λοιπόν μπαίνουμε μέσα εδώ και κάνουμε 3 μαζί στην ίδια τρυπούλα. Την αύξησή μας. 1, 2, 3. Εδώ λοιπόν τώρα μας έχουν μείνει άλλα 4. 1, 2, 3, 4. Εντάξει. Λοιπόν, τι θα συμφωνήσουμε τώρα? Θα βάλουμε ένα ποντοδείκτη σε αυτή την πλευρά. Σε αυτή. Εδώ. Θα ξέρουμε λοιπόν ότι όταν ξεκινάμε από την πλευρά του ποντοδείκτη θα βάζουμε αυξήσεις εδώ. Όταν ξεκινάμε από την αντίθετη πλευρά δεν θα κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, για να μπορούμε να μας έρθουν οι γραμμούλες όπως θέλουμε. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Γυρίζουμε. Όλη η τσαντούλα μας λοιπόν σε αυτό το σημείο, το κεντρικό της κομμάτι, θα πλεχτεί στην πίσω θηλιά. Δηλαδή, εδώ. Όχι εδώ, εδώ. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε. Σε αυτή τη σειρά δεν κάνουμε τίποτα. Πάμε όπως είμαστε μέχρι την άλλη πλευρά. Εκεί. Προσέχοντας να πιάνουμε μόνο την πίσω θηλιά. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Είχαμε 9 και τώρα έχουμε 11 αφού βάλαμε άλλα 2 εδώ, έτσι. Λοιπόν, ένα στον αέρα και γυρίζουμε τώρα στην πλευρά που είναι ο ποντοδείκτης μας. Και ξεκινάμε να πλέκουμε, αλλά στον κεντρικό μας τον πόντο, τώρα αν θέλετε εσείς να το βάλετε, να βάλετε και εδώ ένα ποντοδείκτη, να ξέρετε ποιος είναι ο μεσαίος πόντος κάθε φορά, καλό είναι, δεν είναι κακό. Έτσι. Αν και φαίνεται. Λοιπόν, πάμε. 1. Στον πίσω πόντο. 2. 3. 4. 5. Τώρα έχουμε 5, έτσι. Και πάμε στο κεντρικό
Και κάνουμε πάλι 3. Εάν τώρα εδώ, στο μεσαίο από τα 3, θέλετε να βάλετε ποντοδείκτη, βάλτε έτσι, αν και φαίνεται. Λοιπόν, και έχουμε και 5 τώρα από εδώ. 1, 2, 3, 4. Προσέξτε μου, το τελευταίο είναι εδώ πίσω κρυμμένο. 5. Λοιπόν, πάμε στη σειρά που δεν κάνουμε αυξήσεις. Πάμε πάλι πίσω, όλο στην πίσω θηλιά μέχρι την άλλη πλευρά. Και μετά θα έχουμε τώρα 6 άνοιγμα και άλλα 6. Δηλαδή θα ανεβαίνουμε στα πλαϊνά ανά ένα κάθε φορά. Έτσι. Λοιπόν, πάμε πίσω ένα λεπτούλι. Και να ξανακάνουμε πάλι την αύξησή μας. Και εδώ είναι κρυμμένος ένας πόντος. Μην μου το ξεχνάτε τον τελευταίο, έτσι. Εδώ είναι κρυμμένος ένας πόντος. Πάντα όταν πλέκουμε στην πίσω θηλιά, κρύβεται ένας πόντος στο τέλος. Μην μου το ξεχνάτε. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε, είμαστε στη σειρά που κάνουμε πάλι την αύξηση. Βλέπετε. 1, 2, 3, 4, 5, 6 τώρα. Είμαστε στο 5, τώρα είμαστε στο 6. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ τώρα και κάνουμε τα 3 πάλι. 1, 2, 3 και έχουμε και 6 από την άλλη πλευρά τώρα. 1, 2, 3, 4, 5 και ο κρυμμένος 6. Το βλέπετε τον πόντο τον κρυμμένο. Νάτος, 6. Λοιπόν, γυρίζουμε τώρα λοιπόν και δεν κάνουμε τίποτα. Πάμε μέχρι την άλλη πλευρά. Στην άλλη σειρά θα έχουμε, πάμε πίσω. Στην άλλη σειρά θα έχουμε 7, άνοιγμα 3 εδώ, άλλο 7 από εκεί. Ξανά επιστροφή. Στην άλλη σειρά θα έχουμε 8, άνοιγμα στο κέντρο, 8 από εκεί. Θα μου το κάνετε αυτό μέχρι να έχετε 18 εδώ, άνοιγμα 3 εδώ και άλλο 18 από εκεί. Δηλαδή να έχουμε 18, 3, 18. Εδώ έχουμε 6, 3, 6. Έτσι. Θα μου το φτάσετε 18, 3, 18. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου. Είμαστε στο 17, πάμε να κάνουμε και το 18 μαζί. Λοιπόν, εδώ φτάνουμε πάλι στο κέντρο. Είμαστε στη σειρά που κάνουμε τις αυξήσεις. Να το. Θα φτάσουμε στο κέντρο και μετά θα σας πω τι θα μου κάνετε. Αφού τελειώσουμε τη σειρά αυτή με τα 18, αύξηση 18, μετά θα μου κάνετε χωρίς αυξήσεις 13 σειρούλες. Χωρίς αυξήσεις. Πάμε να κάνουμε την τελευταία μας αύξηση παρέα. Ωραία. Κάναμε εδώ. Λοιπόν, πάμε στο κεντρικό τώρα. Κάνουμε 3 πάλι. 1, 2, 3. Λοιπόν, και 18 από εκεί. Λοιπόν, φτάνουμε στο τέλος. Το βελονάκι, εδώ έχει κάνει ένα κουμπάκι, δεν πειράζει, το πάρω μέσα τώρα. Για να μην καθυστερούμε, να το πήρα μέσα.
Εκεί και ο κρυμμένος πόντος στην άκρη. Νάτος. Εκεί, έτσι. Λοιπόν, από εδώ και πέρα λοιπόν τώρα, χωρίς να μου κάνετε καμία αύξηση στο κέντρο, με όσους πόντους έχουμε, έτσι είναι 18 και 18, 36 και 3, 39 πόντους έχουμε εδώ. Έτσι. Με τους 39 λοιπόν πόντους αυτούς θα μου κάνετε 13 σειρές ίσιες. Αυτό θέλω να μου κάνετε και ξανανοίγω. Λοιπόν, μόλις τελειώσαμε και τις αυξήσεις μας και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Έτσι θα είναι το πλεκτό μας. Έτσι θα κάνει μια κουρμπίτσα εδώ. Λοιπόν, αφού κάναμε τις 13 σειρούλες μας, τώρα πάμε να κάνουμε τις αντίστοιχες μειώσεις. Έτσι. Είμαστε στο σημείο, βλέπετε, εδώ που είχαμε βάλει τις αυξήσεις μας, που ξεκινάγαμε τη σειρά με τις αυξήσεις. Γιατί έτσι δεν βάζαμε, έτσι βάζαμε. Οπότε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, στην ίδια πλευρά, θα αρχίσουμε και τις μειώσεις μας. Εδώ, στην τελευταία μας αύξηση, βάλαμε 18 άριχτα, αύξηση και άλλα 18. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε ακριβώς το αντίθετο. 18 μείωση 18. Πάμε να το κάνουμε, να το δούμε. Πάμε λοιπόν να κάνουμε 18 στην πίσω θηλιά. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Λοιπόν, φτάσαμε στα 18. Τώρα λοιπόν, αντί να ανοίξουμε, κλείνουμε τα 3. 1, 2, 3 και τα κλείνουμε μαζί. Κάναμε το κλείσιμο. Πάμε τώρα 18 πάλι. Το σφίγγουμε λίγο εδώ, για να μην έχουμε μεγάλη τρυπούλα, έτσι. Λοιπόν, και εδώ λίγο το σφίγγουμε. Εκεί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 και το κρυμμένο μας εδώ πίσω 18 έχουμε πει. Λοιπόν, ένα στον αέρα και επιστρέφουμε πίσω χωρίς μειώσεις. Όπως είμαστε. Τάκ, στην πίσω θηλιά. Μόλις φτάσουμε εδώ, ξαναξεκινάμε πάλι. Λοιπόν, κάντε μου την από πίσω σειρά. Να, η από πίσω σειρά δεν έχει ούτε αυξήσεις ούτε μειώσεις. Με τη σειρά την ίσια, πάμε ένα στον αέρα και τώρα κάνουμε 17 και κλείνουμε, έτσι. Ένα λιγότερο. Θα μου τα μετράτε αυτά τώρα στα κλεισίματα για να μην γίνει κανένα λάθος, έτσι. 1, 2, ξαναμετράμε μέχρι το 17. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Τα επόμενα 3 λοιπόν τώρα κάνουμε το κλείσιμό μας. Δηλαδή 1, 2, 3 μαζί. Τα κλείνουμε. Τα σφίγγουμε. Έτσι. Και πάμε, εδώ το έχουμε κλείσει και πάμε στο επόμενο. Το οποίο το σφίγγουμε και αυτό λίγο για να είναι ωραίο το κλείσιμό μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 και ένα το κρυμμένο 17. Ωραία. Λοιπόν, κλείσαμε εδώ. Στην επόμενη τώρα σειρά επιστρέφουμε πάλι χωρίς να κλείσουμε. Έτσι. Στην επόμενη που θα ξεκινήσουμε τα κλεισίματα θα κάνουμε 16 και κλείσιμο. Θα επιστρέψουμε. Μετά 15 και κλείσιμο. Θα επιστρέψουμε. Μέχρι να φτάσουμε να έχουμε 4 όπως ξεκινήσαμε. 4 κλείσιμο 4. Δηλαδή κάνουμε ακριβώς το αντίθετο από εκεί. Έτσι. Λοιπόν, αφού μου φτάσετε στο 4, καταλάβατε τώρα τι γίνεται. Είναι πολύ εύκολο. Απλώς σειρά παρασειρά θα μου κλείνετε τα 3 μεσαία. Αυτό, τίποτα άλλο. Μόλις λοιπόν μου τελειώσετε και μου το φτάσετε μέχρι εδώ, θα ανοίξω για να κάνουμε τα πλαϊνά. Τη γόνδολά μας έγινε. Έτσι πρέπει να είναι το αποτέλεσμα. Λοιπόν, από εδώ είναι η καλή μας μεριά. Εκεί δηλαδή που ξεκινήσαμε από δεξιά της αυξής είναι η καλή μας μεριά. Και τελειώσαμε πάλι από την αντίθετη πλευρά, εκεί που τελειώσαμε, κλείσαμε. Κάναμε 4, κλείσαμε και κάναμε και άλλα 4. Όχι την αντίθετη σειρά, για να τελειώνει με τον ίδιο τρόπο. Κοιτάξτε, και αυτό να είναι προς τα μέσα και αυτό προς τα μέσα. Καταλάβατε γιατί? Δηλαδή, όταν κλείνουμε τα 4 εδώ, δεν θα κάνουμε την αντίθετη σειρά που είναι χωρίς αυξήσεις, θα σταματήσουμε εκεί. Γιατί ξεκινήσαμε τις αυξήσεις απευθείας. Οπότε και τις μειώσεις θα πρέπει να τις τελειώσουμε μία και έξω. Να μην κάνουμε την επιστροφή. Καταλάβατε? Οπότε βάζω εγώ για ένα τέτοιο να ξέρω ότι από εδώ είναι η καλή μου πλευρά. Από εκεί δηλαδή που ξεκινήσαμε τις αυξήσεις στην αρχή. Εντάξει? Εδώ έχω βάλει ένα μάρκερ να ξέρω ότι αυτή είναι η καλή μου πλευρά για να μπορούμε μετά να το επενδύσουμε μέσα. Να ξέρουμε ποια είναι η ανάποδη. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η ανάποδη. Εγώ τι έκανα? Όταν τελείωσα, άφησα πάρα πολύ νήμα και το ίδιο θα κάνετε κι εσείς, για να μπορέσουμε μετά να το ράψουμε χωρίς να κάνουμε κόμπο. Έτσι, γιατί θα ράψουμε μετά τα πλαϊνά. Αλλά γιατί να βάλουμε άλλο νήμα, οπότε αφήσαμε για να έχουμε έτοιμο το νήμα να το ράψουμε. Ωραία, πάμε. Πάμε τώρα να κάνουμε τα πλαϊνά. Τι κάνουμε στα πλαϊνά? Βάζουμε 16 και γυρνάμε στο 15. Ένα. Εκεί. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 και γυρνάμε στο 15 και κάνουμε άριχτα κανονικά, όχι στην πίσω θηλιά πλέον. Τα πλαϊνά μας δεν είναι στην πίσω θηλιά, είναι κανονικά άριχτα, έτσι. Οπότε κάνουμε 15. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Περιμένετε να κάνουμε και το 15ο εδώ. Λοιπόν, 15. Σφίγγουμε. Ωραία. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Γυρίζουμε και συνεχίζουμε κανονικά με 15. Με αυτό τον τρόπο θα μου κάνετε 26 σειρές. Χωρίς τίποτα. Δηλαδή ένα ίσιο κομμάτι. 26 σειρούλες θέλω, έτσι. Μόλις μου κάνετε τις 26 σειρές, ανοίγουμε για να συνεχίσουμε. Έτσι. Λοιπόν, κάναμε τις 26 σειρές. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 σειρές. Έτσι, λοιπόν. Ένα στον αέρα.
Γυρίζουμε και κλείνουμε τις δύο πρώτες στυλίτσες μαζί και τις δύο τελευταίες. Κάνουμε δηλαδή ένα κλείσιμο. Μπαίνουμε, παίρνουμε, μπαίνουμε και δίπλα και τα κάνουμε ένα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα και στο πρώτο τελευταίο να κάνουμε το ίδιο. Οπότε εδώ θα έχουμε τώρα 13. Έτσι είχαμε 15, θα κλείσουμε ένα δεξιά, ένα αριστερά. Θα έχουμε 13. Έτσι μια μικρή κουρμπίτσα για να πιάσει ωραία στο κάτω μέρος το κάνουμε τώρα αυτό. Ωραία. Εδώ λοιπόν τα δύο τελευταία μας μπαίνουμε, παίρνουμε, ξαναμπαίνουμε, παίρνουμε και τα κλείνουμε μαζί. Πάει η αύξηση. Ένα στον αέρα. Κάνουμε το ίδιο και στην επόμενη σειρά. Δηλαδή μπαίνουμε στο πρώτο, ξαναμπαίνουμε στο δεύτερο. Τα κλείνουμε μαζί. Τώρα λοιπόν μόλις κλείσουμε και από εκεί θα έχουμε 11 και εκεί τελειώνει το πλαϊνό μας. Κάνουμε δύο ίδια πλαϊνά. Λοιπόν πάμε να κάνουμε μέχρι το τέλος και αυτό το κλεισιματάκι μας. Να το κάψουμε, να το στερεώσουμε και να πάμε μετά να βάλουμε την τζοχούλα μέσα και να το ράψουμε. Δεν έχει τίποτα μετά. Και να βάλουμε το πανέμορφο χερούλι μας. Γιατί όλη η ομορφιά είναι το χερούλι. Έτσι λοιπόν μπαίνουμε εδώ. Αυτά είναι τα δύο τελευταία, έτσι. Μπαίνουμε εδώ, ξαναμπαίνουμε εδώ και τα κλείνουμε. Και τα στερεώνουμε κιόλας. Το κόβουμε. Να το κόψουμε εκεί για να το κάψουμε. Ωραία. Το σφίγγουμε καλά. Το γυρίζουμε πίσω. Αν θέλουμε το περνάμε και λίγο από εδώ. Εκεί, αν και άμα καεί αυτό δεν παθαίνει τίποτα, αλλά λέμε τώρα. Και το κέπουμε. Έτοιμο. Λοιπόν, εγώ έχω φτιάξει και τα άλλο πλαϊνό φυσικά, να μην καθυστερούμε. Να το. Λοιπόν, ποια είναι η καλή πλευρά και ποια είναι η ανάποδη. Έτσι. Λοιπόν, η καλή πλευρά είναι αυτή που έχει αυτό το κορδονάκι επάνω. Η πάνω η καλή πλευρά όμως. Έτσι. Αυτή εδώ είναι η ανάποδη. Όπως και αυτή εδώ είναι η ανάποδη. Αυτές λοιπόν είναι οι δύο καλές πλευρές. Τελειώσαμε λοιπόν το σώμα της τσάντας και τα δύο της πλαϊνά. Πάμε να βάλουμε την τζόχα μας. Την έχουμε κάνει χιλιάδες φορές αυτή τη δουλειά μαζί. Να την κάνω, σας βάλω τις καρφιτσούλες, να το δείτε. Πάμε και από εκεί. Πάντα πάνω κάτω. Αυτό μη σας φανεί μακρύ. Είναι η κούρμπα που κάνει στη μέση, έτσι. Πρέπει να είναι μεγάλη φόδρα. Λοιπόν, εκεί. Εγώ τι θέλω να μου προσέξετε πάρα πολύ. Όταν θα μου βάλετε τη φόδρα, τη τζοχούλα, θα προσέξετε. Εγώ θέλω αυτά εδώ να είναι έξω. Γιατί μετά, γι' αυτό δεν κάναμε περιμετρική σειρά, αν προσέξατε, θα το ράψουμε από την ανάποδη και θα ράψουμε αυτά τα σπαγκάκια. Οπότε αυτά θέλουμε να είναι έξω. Μην μου τα καλύψετε, γιατί μετά δεν θα μπορούμε να ράψουμε. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα γύρω-γύρω να βάλουμε την τζόχα μας. Τρυπιέται λίγο δύσκολα, αλλά δεν πειράζει. Βλέπετε πως ήρθε ωραία. Φαίνεται μακριά, αλλά δεν είναι μακριά, γιατί θα πρέπει να κάνει την κούρμπα στη μέση. Με έχει σώσει τσόχα, παιδιά, πραγματικά. Ούτε πλέγμα, ούτε τίποτα. Μία τσόχα και τελειώσαμε. Λοιπόν, άλλη μία εδώ, πάμε και από την άλλη. Καλά, τα πλαϊνούλια δεν έχουν ουσία. Έχω κόψει δύο τσοχούλες, νάτες, αλλά αυτές είναι πανεύκολο να μπουν πάνω. Δεν είναι. Εμένα με ενδιέφερε να σας δείξω εδώ. Λοιπόν, τραβάμε λίγο. Το φέρνουμε, είπαμε, έξω αυτό. Προσοχή, προσοχή, μη μου το καλύψετε. Εκεί. Και πάμε να βάλουμε και την άλλη πλευρά.
1 λεπτό, να την κάνουμε και αυτήν και σας αφήνω μετά να κάνετε τα ραφτικά σας. Ευτυχώς που ράβεται εύκολα η τσόχα και δεν έχουμε πρόβλημα να μας προβληματίσει. Ωραία. Κάνα 2 καρφιτσούλες ακόμη θα βάλουμε. Θα τις τσακώσω γιατί... Αυτές οι καρφίτσες οι μεγάλες είναι τις πριν. Εγώ δεν λέω, είναι λίγο ακριβούλες, έρχονται ακριβά, αλλά αξίζουν, παιδιά, τα λεφτά τους μέχρι ρανίδος, γιατί εμένα με βολεύουν πάρα πολύ. Λοιπόν, οκ, είμαστε ωραίοι, να το, έχει γίνει φοβερή. Λοιπόν, σας αφήνω να μου ράψετε αυτό. Σας αφήνω να μου ράψετε αυτά. Προσέξτε, η κούρμπα πάει κάτω, μη μου το μπερδέψετε. Έτσι, η μεγάλη κούρμπα πάει κάτω. Εγώ έχω κόψει και λίγο εδώ στην ακρούλα για να μπορώ να το φέρω καλύτερα. Αλλά η χοντρή κούρμπα πάει κάτω. Έτσι, να το. Εκεί. Και μου προσέχετε πάλι να μην μου κρύψετε τα σπαγκάκια. Αυτό. Λοιπόν, μου κάνετε τα ραφτικά σας. Τα κάνω κι εγώ. Πολύ πράγμα έχουμε εδώ. Ανοίγω για να συνεχίσουμε. Ράψαμε την τσόχα μας, βλέπετε, όλα γύρω-γύρω και τι έκανα. Γύρισα όλη την τσάντα γιατί θα τη ράψουμε από την ανάποδη. Είναι μια ιδιαιτερότητα αυτή που έχει αυτή η τσάντα, δεν πρέπει να φαίνεται τίποτα από μπροστά, οπότε θα τη ράψουμε όλη από την ανάποδη. Και τι έκανα. Λύγησα αυτά στη μέση. Αυτά, αν θυμάστε, είναι 11 εδώ κάτω. Έτσι. Μπήκα λοιπόν στο έκτο. Έπιασα και τη μέση από τα 13 της βάσης. 13 δεν μπλέξαμε εδώ. Αυτή είναι η μέση. Είναι 6, 6 και αυτό είναι το 13ο. Άρα έπιασα το 6ο από εδώ και το 13ο από εκεί. Το ίδιο έκανα και από εδώ. Το 6ο από τη βάση και το 13ο από το πλαϊνό. Ναι. Δηλαδή το 6ο, το 7ο δηλαδή έπιασα εδώ και εδώ είχαμε 11, οπότε έπιασα το 6ο εδώ. Και έπιασα και τις άκρες εδώ πάνω ακριβώς. Τις άκρες μου. Είχα πει ότι θα αφήσουμε ένα κομμάτι, θυμάστε νήμα όταν τελείωσε, για να μην κάνουμε ένα κόμπο λιγότερο, να κάνουμε μάλλον ένα κόμπο λιγότερο, έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να το ράψουμε. Εδώ τι θέλω να μου προσέξετε. Εδώ υπάρχουν κάποια υψώματα, το βλέπετε, κάποια υψώματα και κάποια βαθουλώματα. Δηλαδή το βαθούλωμα είναι αυτό και αυτό, εδώ, και το ύψωμα είναι αυτό και αυτό. Οκ. Εκεί λοιπόν θα προσέχουμε εμείς τώρα να πιάνουμε τα υψώματα, να τα, και τα βαθουλώματα. Εκεί. Το βλέπετε πώς πάει. Είναι αυτά και αυτά. Οπότε πάμε τώρα να ράψουμε πώς. Λοιπόν, διακόπτω το βίντεο για μια βασική σημείωση. Γιατί αυτό δεν το υπολογίσαμε. Επειδή έχει την τζόκα μέσα, η τσάντα είναι πολύ σκληρή για να γυρίσει μετά από την καλή. Οπότε τι θα κάνουμε, θα ράψουμε όλες τις άλλες πλευρές πριν της τελευταίας. Η τελευταία, αφού ράψουμε όλη την τσάντα, η τελευταία μας πλευρά, δηλαδή όταν φτάσουμε εδώ και είναι να κάνουμε την τελευταία μας ένωση, τότε αυτή εδώ, την τελευταία μας ένωση δηλαδή που θα μας έχει μείνει, θα τη γυρίσουμε την τσάντα και θα τη ράψουμε προσεκτικά από την εξωτερική πλευρά. Γιατί μετά, επειδή είναι μικρό το στόμιό της και φαρδίσει ο πάτος της, έχουμε βάλει πολύ ωραία επένδυση μέσα, πολύ σταθερή, δεν γυρίζει εύκολα. Είναι πολύ δύσκολο να γυρίσει. Οπότε τη γυρίζουμε και ράβουμε την τελευταία πλευρά, πάλι βαθουλώματα και υψώματα, πολύ προσεκτικά, έτσι. Από την εξωτερική πλευρά όμως, έτσι, για να μπορέσουμε να τη γυρίσουμε, γιατί γύρναγε πάρα πολύ δύσκολα. Οπότε καλύτερα να το κάνουμε έτσι για να μην έχουμε κανένα πρόβλημα, να μην ζοριστούμε, δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, στην τελευταία πλευρά της. Και τώρα λοιπόν αφού το διευκρινίσαμε, πάμε πίσω στο ράψιμό μας. Εδώ το έχουμε σφίξει, στάσαμε να το πιάσουμε και από εδώ, να κάνουμε άλλο ένα τέτοιο εδώ για να ξεκινήσουμε. Όλη η ιστορία της τσάντας, παιδιά, είναι το ράψιμό της, δεν έχει κάτι άλλο. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε ένα ύψωμα
και ένα ύψωμα. Το βλέπετε? Το περνάμε. Εδώ έχουμε ένα βαθούλωμα και ένα βαθούλωμα από εκεί. Το βλέπετε? Πάμε. Ένα ύψωμα από εδώ και ένα ύψωμα από εκεί. Ένα βαθούλωμα από εδώ και ένα βαθούλωμα από εκεί. Το βλέπετε? Έτσι πάμε συνέχεια. Ένα ύψωμα από εδώ και ένα ύψωμα από εκεί. Το είδατε? Ένα βαθούλωμα από εδώ και ένα βαθούλωμα από εκεί. Να το. Έτσι λοιπόν τώρα θα μου το πάτε περιμετρικά γύρω-γύρω. Είναι μετρημένα, μη φοβάστε. Απλώς αρκεί να μην μου ξεχνάτε βαθουλώματα και υψώματα για να βγει ακριβώς. Έτσι. Λοιπόν, προσεκτικά, πολύ προσεκτικά, να το ύψωμα, βλέπετε. Δεν το κάνουμε έτσι, το κάνουμε έτσι. Ύψωμα με ύψωμα. Μου το πάτε περιμετρικά γύρω παντού. Έτσι. Και ανοίγουμε, μόλις έχουμε ράψει αυτό το κομμάτι, θα ράψω εγώ και το άλλο και θα ανοίξουμε για να βάλουμε τον κρίκο μετά, έτσι. Λοιπόν, πολύ προσεκτικά. Είμαστε στο βαθούλωμα, το βλέπετε? Να το. Έτσι θα μου πάτε. Ύψωμα, βαθούλωμα. Και αφού τελειώσαμε την τσαντούλα μας, τη στήσαμε, έγινε φανταστική. Ξεκινάμε από το σημείο που ράψαμε εξωτερικά, έτσι, την τελευταία πλευρά. Εδώ έχουμε ράψει εξωτερικά την τελευταία πλευρά, γιατί είπαμε ότι θέλαμε να τη γυρίσουμε λίγο πιο εύκολα, γιατί γύρναγε πάρα πολύ δύσκολα. Λοιπόν, εδώ την ράψαμε έτσι πλέον. Βαθούλωμα με ύψωμα, αλλά έτσι. Οπότε σε αυτό το σημείο, αφού είναι η πίσω πλευρά της τσαντούλας μας, ξεκινάμε από εδώ να κάνουμε την περιμετρική σειρά. Όταν λέω περιμετρική, εννοώ μπαίνουμε εδώ, εκεί, κάνουμε ένα στον αέρα, ξανά εδώ, ένα λεπτό να το πιάσουμε, εκεί, και πάμε τώρα γύρω, τις κάνουμε μια σειρά άριχτα. Πατάμε σε όλες τις τρυπούλες μέσα. Εδώ μπήκαμε. Εδώ είμαστε τώρα. Να πιάσουμε και το από κάτω να μην μας φύγει για να το κάψουμε μετά. Εκεί. Αυτό το τσουτσουνάκι από κάτω θα το κάψουμε. Που μας έμεινε. Και πάμε γύρω, δεν μου αφήνετε καθόλου τρυπούλες, έτσι. Γύρω μέχρι να ξαναφτάσουμε στο ίδιο ακριβώς σημείο. Φτάσαμε στην ακρούλα, θα να κάψουμε και αυτό. Εκεί. Λοιπόν, τελειώσαμε τη σειρά με τα άριχτα. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό και ξεκινάμε να κάνουμε γύρω μία σειρά βουβά. Μία σειρά γύρω έτσι, μέχρι το τέλος της σειράς, μέχρι να ξαναφτάσουμε εδώ. Φτάσαμε στο τέλος, κόβουμε το νήμα μας. Ωραία, το βάζουμε στη μαλλιοβελόνα μας. Και πάμε εδώ. Να το. Λοιπόν, το πάμε από κάτω τώρα και το στερεώνουμε αρκετά καλά, έτσι, επειδή είμαστε στο τελείωμα. Θέλει, ένα λεπτό, γιατί πετύχαμε. Πρέπει να προσέχουμε να μπαίνουμε καλά, να τα ανοίγουμε, γιατί επειδή έχει το μεταλλώνυμα, πρέπει να προσέχουμε να μπαίνουμε μέσα στην τρυπούλα. Μέσα στα γατζάκια δηλαδή. Να το σηκώνουμε λίγο και να περνάμε μετά από κάτω. Έτσι, γιατί αλλιώς δεν περνάει.
Ωραία, και άλλη μία και το καίμε. Ωραιότατα. Έτοιμη. Νάτι. Είναι τέλεια, τέλεια, τέλεια. Ήρθε στημένη, εξαιρετική. Εξαιρετική. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο χερούλι. Θα συμφωνήσουμε πού ακριβώς θα βάλουμε τα χερούλια. Εγώ νομίζω, με οπτικά δηλαδή βλέποντάς το, ότι θέλουμε να πάρουμε 3 από εδώ και 3 από εδώ. Για να το δούμε και μαζί. Νομίζω ότι είμαστε πολύ καλά. Να φαίνεται και λίγο το χρυσό του, έτσι δεν είναι? Μπορούμε να πάμε και 4 και 4, αλλά θα πάει πολύ χαμηλά. Δεν νομίζω. 3 και 3 είμαστε καλά. Λοιπόν, μετράμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πάμε λοιπόν εδώ. Κάνουμε για πιο ευκολία ένα γατζάκι. Έτσι. Και αρχίζουμε να πλέκουμε τα 15. 1, 2, 3, 9 είμαστε, 10, 11, το στρώσουμε, το 11 θα το ξανακάνουμε, για να στρώσει καλά. Εκεί, προσεκτικά, προσεκτικά, να μας έρχονται ίσια. 11, 12, 13, 14, 15. Ωραία. Τα κάναμε τα 15. Λοιπόν, κόβουμε την κλωστούλα μας, μα αρκετά μακριά γιατί θα μας χρησιμεύσει για να το ράψουμε. Εκεί. Ας κάνουμε και ένα για να το ασφαλίσουμε. Ωραιότατα. Πάμε τώρα στη μαλλιοβελόνα μας. Περνάμε τη μαλλιοβελόνα. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα εδώ και ράβουμε στην πίσω μεριά, εδώ δηλαδή. Το βλέπετε που πήγα? Δεν πήγα μπροστά στο εδώ, πήγα πίσω. 1 με 1. Ένα με 1. Κοιτάξτε ποιο πιάνω. Το είδατε τι έπιασα? 1 με το πίσω. Με αυτό. Έτσι. Εκεί. Πάμε. Πάλι. 1 με το πίσω. Όχι τις δύο στυλίτσες τις μπροστινές. Τις θέλουμε για να φαίνεται μπροστά, να είναι όμορφο, έτσι. Εδώ. Γι' αυτό κάναμε και μια σειρά βουβά. Για να μας πέσει αυτό λίγο πιο πίσω, να μπορούμε να ράψουμε το χερούλι χωρίς να φαίνεται. Εκεί. Ωραία.
Λοιπόν, καταλάβατε τώρα που ράβετε. Ράψτε μου το μέχρι το τέλος της σειράς. Έτσι. Το ράψαμε. Το πάμε πίσω. Εκεί. Και το στερεώνουμε από μέσα. Λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα μου κάνετε και το άλλο χερούλι. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. 3 δεξιά, θα μου μετρήσετε 3 αριστερά, 15, έτσι όπως το κάναμε. 15 πόντους στο χερούλι μας και μετά το ράβουμε στο πίσω μέρος. Όχι στο βουβό, στο άριχτο δηλαδή. Και ανοίγω. Καλά, αυτή η τσάντα δεν υπάρχει. Όχι επειδή τη φτιάξαμε παρέα, αλλά απλώς δεν υπάρχει, παιδιά. Είναι ένα κόσμημα, πραγματικά. Βγήκε πιο καλή από ό,τι την περίμενα, να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, πάμε τώρα, το μόνο που έχει μείνει είναι να ράψουμε εδώ μία σουστίτσα και τελειώσαμε. Έτσι, λοιπόν, πάμε να ράψουμε εδώ, από εδώ και από εκεί, μία σουστίτσα. Ξέρετε πώς τη ράβουμε, λοιπόν, τη ράβω και τη σουστίτσα, μία από εδώ, μία από εκεί και ανοίγω να τη δούμε τελειωμένη, έτσι. Λοιπόν, το κόσμημά μας είναι έτοιμο, παιδιά, έγινε καταπληκτική τσάντα. Να τη. Δεν είναι υπέροχη. Υπέροχη, υπέροχη, να τη. Υπέροχη. Μία τσάντα όνειρο. Θα τη φοράμε μόνο εμείς, μοναδική. Έτσι. Γιατί έχω κάνει, μετέτρεψα 2-3 σχέδια για να βγει. Και βγήκε φοβερή. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι μας, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Θα μπείτε και στα social media, Instagram, Facebook, TikTok. Θα μπείτε και στο site μας αν θέλετε να δείτε τα υλικά της τσάντας, όχι μόνο αυτήν της τσάντας και ό,τι έχουμε φτιάξει μέχρι τώρα παρέα. Πλέξιμο, ράψιμο και έντυμα.gr. Έτσι. Και γράψτε μου και κάνα σχόλιο, γιατί κάθε πρωί, μεσημέρι και βράδυ, σαν χάπι. Κάθομαι και τα διαβάζω όλα τα σχόλια και απαντάω, γιατί πραγματικά χαίρομαι για την επικοινωνία μας. Πραγματικά χαίρομαι. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι. Να είστε όλοι καλά. Φιλιά πολλά.